Έκανε μια μεγάλη βόλτα, αλλά δεν είδε ποτέ ορίζοντα. Παπα-Νικολάου, καλάθι και φάουλ ή βήματα. Βάρο δίνει άλλη μια ωραία ευκαιρία στον Ολυμπιακό για ευνηδιασμό και ο ευνηδιασμός ολοκληρώνεται με τον τρόπο που είδατε. Όχι, γύρει στην μπάλα, όχι, δεν υπάρχει χρόνος. 7 δευτερόλεπτα, Παπα-Νικολάου, 2 βολές. Μπράβο στο μικρό. Τρομερή παλικαριά του και το λέω διότι υποτίθεται ότι ήταν ένας τομέας στο οποίο δεν έχει κερδίσει την έξωθεν μαρτυρία ακόμα. Σήμερα όμως είναι άντρας με τα όλα του. 8 από μέσα και 2 από ευνηδιασμό. Παπα-Νικολάου, για να ξέρεις. Τσέσκα προηγουμένως από εκείνο το καλάθι του Σβέντ. Πρίντεζης, Παπα-Νικολάου για 3, χωρίς οριμασία, χωρίς τίποτα. Ο ελεύθερος σκοπευτή ο Δημήτρης Καρέτας και ο Νικήτας Αργουλής επισημαίνουν ότι πρέπει να έχει κάποιο πρόβλημα στη μέση ο Ντόρση, γιατί του κάνουν μαλάξεις στον πάγκο. 5 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό, για 3 ο Παπα-Νικολάου. 48-40.